Γεια σας, με λένε Γιάννη Πετρή. Δουλεύω στο μπαρ Περεούμπου. Δουλεύω τα τελευταία 12 χρόνια πίσω από το μπαρ. Ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε κάποια κοκτέιλάκια με το πλωμάρι. Έχω δημιουργήσει 2 συνταγές καινούργιες. Οι 2 συνταγές που έχω επιλέξει, η μία είναι ένα Bloody Mary με ούζο πλωμαρίου. Έχω βάλει φρέσκο πορτοκάλι, λεμόνι, τσίλι και φρέσκια ρίγανη. Και άλλη συνταγή είναι με lime. Το lime είναι από τα βασικά συστατικά πλέον στα μπαρ. Λικέρ πράσινο μήλο και φλίδες από λεμόνι. Θα ήθελα να δημιουργήσω κάτι πιο δυναμικό, να μπορεί να το καταναλώσει ο άλλος σε ένα beach bar, μετά το ουζερί, μετά την παραλία ή πριν το ουζερί, να πιει ένα κοκτελάκι το οποίο θα απευθύνεται σε μπαρ και να μην είναι ούτε πολύ συντηρητικό, ούτε πολύ δύσκολο να το φτιάξεις και να απευθύνεται στον περισσότερο κόσμο. Αυτά είναι από μένα.